Ωραία, θα προχωρήσουμε λοιπόν στην επόμενη εισήγησή μας. Στην επόμενη εισήγηση έχουμε την κυρία Σοφία Χανιώτη, η οποία είναι περιβαλλοντολόγος και θα μας μιλήσει για τη βιώσιμη διατροφή. Συγκεκριμένα, ο τίτλος είναι «Βιώσιμη διατροφή από τη γη στο πιάτο μας». Κυρία Χανιώτη. Καλησπέρα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και οι προηγούμενες εισηγήσεις της κυρίας Κλότζη και της κυρίας Φερεντίνη νομίζω μας έδωσαν το ξεκίνημα για να ξεκινήσουμε να μιλάμε με αφορμή το ταπερίστας. Εγώ θα σας μιλήσω πιο πολύ για το κομμάτι της διατροφής και θα δούμε λίγο πώς τελικά η διατροφή και το περιβάλλον μπορεί να σχετίζονται. Ίσως αν μιλάγαμε λίγα χρόνια αργότερα για αυτό, να μην μπορούσαμε να κάνουμε τόσο άμεσα τη σύνδεση. Δώστε μου λοιπόν ένα δευτερόλεπτο για να κάνω και το share, ώστε να δούμε την παρουσίαση που έχω ετοιμάσει για εσάς. Ναι. Όπα, αυτό είναι για το τέλος, μισό λεπτάκι. Λοιπόν, οπότε, εγώ για να σας συστηθώ, ονομάζομαι Σοφία Χανιώτη, είμαι περιβαλλοντολόγος, έχω συνεργαστεί και με την κυρία Κλότζη και με την κυρία Φερεντίνου. Αυτό το διάστημα εργάζομαι ως καθηγήτρια στο ΙΕΚ Όμηρος, στα στελέχη ναυτιλίας, διδάσκοντας προστασία θαλάσσιου περιβάλλοντος και παράλληλα δουλεύω και ως περιβαλλοντική σύμβουλος σε ένα γραφείο μελετών εκτίμησης περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Προχωρώντας λοιπόν μετά από αυτή τη σύντομη εισαγωγή, ξεκινώντας να δούμε λίγο το κομμάτι της βιώσιμης διατροφής και τι είναι τελικά αυτό, μπορεί στο μυαλό όλων σας όταν θα είδατε το πρόγραμμα να ταυτιζόταν η βιώσιμη διατροφή με ορισμούς που ακούμε όλο και περισσότερο, όπως είναι ο βιγκανισμός και διάφορες τέτοιες έννοιες. Θα προσπαθήσουμε να αποσαφηνίσουμε όμως τι είναι τελικά. Η διατροφή είναι ένα στοιχείο το οποίο σχετίζεται άμεσα με την επιβίωσή μας. Η διατροφή και ο άνθρωπος πρέπει λοιπόν να συνυπάρχουν. Η διατροφή είναι το σύνολο των τροφών που καταναλώνουμε μέσα σε ένα χρονικό διάστημα. Αυτό το σύνολο των τροφών μπορεί να αλλάζει με βάση τις θρησκευτικές μας πεποιθήσεις, το κοινωνικό σύνολο στο οποίο ανήκουμε και την οικονομική μας κατάσταση. Σε κάθε περίπτωση όμως, με βάση παγκόσμιους οργανισμούς και την διεθνή βιβλιογραφία, η διατροφή πρέπει να είναι έτσι φτιαγμένη, ώστε να έχουμε ισορροπημένη σύσταση για την επαρκή πρόσληψη όλων των απαραίτητων θρεπτικών συστατικών που μας χρειάζονται. Έτσι λοιπόν, κάθε νοικοκυριό εκτιμάται ότι δαπανά το 16% του συνολικού του προϋπολογισμού προκειμένου να έχει πρόσβαση στα τρόφιμα. Δείτε λοιπόν τι γίνεται και αυτή την περίοδο που έχουμε όλα αυτά με την ενεργειακή κρίση, με το καλάθι του νοικοκυριού κτλ. Έχουμε περάσει λοιπόν πλέον σε ένα σύγχρονο διατροφικό μοντέλο που ίσως επιβαρύνει κάπως την επιβίωσή μας. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί καταναλώνουμε πράγματα, καταναλώνουμε τροφές που προηγουμένως μπορεί να μην υπήρχαν στο περιβάλλον. Τι εννοούμε δηλαδή? Μπορεί να πάμε να καταναλώσουμε κάποιο ζελεδάκι, να καταναλώσουμε ένα γλυφιτζούρι, chips, διάφορες επεξεργασμένες τροφές, οι οποίες ουσιαστικά τις καταναλώνουμε πλέον περισσότερο από ποτέ και οι διατροφολόγοι το ξέρουν καλύτερα από μένα, δεν έχουν να μας παρέχουν κάτι ουσιαστικό στη βάση των θρεπτικών συστατικών. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο ρητό του Ιπποκράτη, ότι το σώμα μας έχει τη δυνατότητα να αυτοθεραπεύεται και ύψιστη σημασία έχουν η διατροφή, η κίνηση, το περιβάλλον και ο τρόπος που σκεφτόμαστε γενικότερα. Πώς η τροφή μας όμως επηρεάζεται από το περιβάλλον? Η τροφή μας και επηρεάζεται από το περιβάλλον, αλλά και το σύγχρονο διατροφικό σύστημα επηρεάζει το περιβάλλον. Όλοι εμείς έχουμε αυξηθεί, έχουμε πληθύνει και χρειαζόμαστε περισσότερες εκτάσεις προκειμένου να δημιουργηθεί η τροφή. Χρειαζόμαστε περισσότερες εκτάσεις σε φάρμες για να πάρουμε το κρέας το οποίο τρώμε όλο και περισσότερο, ξεφεύγοντας από το μεσογειακό μοντέλο διατροφής και παράλληλα, η κλιματική αλλαγή που θα έρθει στα επόμενα χρόνια φαίνεται και η ίδια να επηρεάζει
το διατροφικό σύστημα, γιατί βλέπουμε ότι ακραία καιρικά φαινόμενα, για παράδειγμα, μειώνουν σημαντικά τα αποτελέσματα καλλιεργιών των γεωργών. Ποια είναι τώρα η διαφορά της διατροφής με τη βιώσιμη διατροφή? Με βάση τον Παγκόσμιο Οργανισμό ΦΑΟ, βιώσιμες δίαιτες είναι εκείνες οι διατροφές που έχουν τις λιγότερες περιβαλλοντικές επιπτώσεις και μας εξασφαλίζουν την πρόσληψη θρεπτικών συστατικών. Και σε μια αντιστοιχεία με το τι είναι βιώσιμη ανάπτυξη, οι βιώσιμες δίαιτες πρέπει να εξασφαλίζουν όλα αυτά για τις σημερινές γενιές, χωρίς να τα στερούν από τις μελλοντικές γενιές. Το ιδιαίτερο λοιπόν για τη βιώσιμη διατροφή είναι ότι πλέον βάζουμε στο παιχνίδι το τομέα του περιβάλλοντος και παράλληλα η βιώσιμη διατροφή πρέπει να προσαρμόζεται στις ιδιαίτερες οικονομικές και κοινωνικές διαστάσεις του κάθε τόπου. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει για το αγροδιατροφικό σύστημα ότι καλό είναι να μην έχουμε ξένες, για παράδειγμα, καλλιέργειες, να ενισχύουμε το συγκεκριμένο κλάδο σε εκείνη τη χώρα και όλος ο κύκλος παραγωγής να οριστεί σε ένα επίπεδο του τύπου, όπως λέμε στο περιβάλλον, δράση τοπικά για να προστατεύσεις το περιβάλλον σου. Αντίστοιχα με την βιώσιμη διατροφή, μία από τις λύσεις που προτείνονται είναι να επιλέγουμε τα τρόφιμα που παράγονται στην πλέον κοντινή μας απόσταση. Γιατί το λέμε λοιπόν αυτό? Πλέον μπορείτε να πάτε στο σούπερ μάρκετ και να βρείτε τρόφιμα τα οποία έρχονται από την Νορβηγία, από άλλες περιοχές του κόσμου, να έχετε τρόφιμα στη διάθεσή σας που παλαιότερα θα ήταν δυσέβρετα για κάποιον. Όλο αυτό είναι αποτέλεσμα της αστικοποίησης. Όλοι μας, οι περισσότεροι, έχουμε βρεθεί στις πόλεις, έχουμε εγκαταλείψει τη γεωργία, ασχολούμαστε με άλλα επαγγέλματα, οπότε έχουμε μεγαλώσει τον κύκλο του αστικού ιστού και τελικά ξαφνικά η τροφή πρέπει να έρχεται από ολοένα και μεγαλύτερη απόσταση. Πλέον το οικονομικό μοντέλο μας επιτρέπει σε κάποιο βαθμό να καταναλώνουμε τρόφιμα τα οποία βρίσκονται στην άλλη άκρη του κόσμου, αλλά αυτό έχει μια πάρα πολύ σημαντική επίπτωση. Το περιβαλλοντικό αποτύπωμα της βιομηχανίας των τροφίμων να αυξάνεται, δηλαδή ο κύκλος που κάνει η τροφή από το αγρόκτημα στο οποίο έχει καλλιεργηθεί μέχρι να έρθει στο πιάτο μας, να έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Εκτιμάται λοιπόν ότι το 1 τρίτο των εκπομπών του αερίου του θερμοκηπίου προέρχεται μέσα από τα συστήματα τροφίμων και οι αλυσίδες παραγωγής ευθύνονται για το 18% των εκπομπών των τροφίμων. Μέσα αλυσίδες λοιπόν παραγωγής είναι η μεταποίηση του τροφίμου. Σας είπα πριν το παράδειγμα με τα πατατάκια. Παίρνουμε μία πατάτα, πώς θα την φέρουμε στο ράφι του σούπερ μάρκετ, πώς τελικά όταν εμείς θα μπούμε στο σούπερ μάρκετ θα είναι όλα συσκευασμένα και θα κάνουμε όλα αυτά τα ωραία που μας είπε η κυρία Φερεντίνου προκειμένου να διαχειριστούμε τα υλικά συσκευασίας, πώς θα απολυθούν και τελικά πώς αυτά θα έρθουν λοιπόν στο πιάτο μας. Για να έχουμε μια δίαιτα χαμηλών εκπομπών του αερίου του θερμοκηπίου, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας και πού τελικά έχει παραχθεί το κάθε προϊόν. Σκεφτείτε λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή που εμείς μιλάμε, η αγορά και η διακίνηση των προϊόντων είναι συνεχής, η μετακίνησή τους από τα σημεία που έχουν δημιουργηθεί είναι επίσης διαρκής προκειμένου ο κόσμος, όπως είπαμε, να έχει πρόσβαση και να μπορεί να πάει και να πάρει την τροφή του. Και εδώ πλέον έχουμε έναν νέο ορισμό, τον ορισμό των food miles. Στα ελληνικά αυτό μεταφράζεται σαν τροφοχιλιόμετρα. Είναι μια απόσταση που διανύουν τα τρόφιμα από τον τόπο της παραγωγής τους μέχρι να φτάσουν τελικά στο τραπέζι μας. Αυτό μπορεί να γίνεται είτε με τα καράβια, είτε με τα αεροπλάνα, είτε με τα φορτηγά. Κάθε ένα από τα μέσα λοιπόν αυτά έχει ένα διαφορετικό αποτύπωμα στις εκπομπές, με τα αεροπλάνα να έχουν το μεγαλύτερο αποτύπωμα στις εκπομπές του διοξιδίου του άνθρακα, προκειμένου να φτάσει τελικά
ένα τρόφιμο στο τραπέζι μας. Το μεγαλύτερο λοιπόν αποτύπωμα άνθρακα, δηλαδή το σύνολο της ποσότητας των αερίων θερμοκηπίου που εκλείονται στην ατμόσφαιρα, φαίνεται από τα τρόφιμα να το κατέχει το βοδινό κρέας. Το έχετε ακούσει πάρα πολλές φορές, ότι οι φάρμες είναι μια πάρα πολύ μεγάλη πηγή του διοξιδίου του άνθρακα. Γιατί όμως λέμε ότι αυτό μας δημιουργεί πρόβλημα? Αν σκεφτείτε την πυραμίδα της μεσογειακής διατροφής, που θα τη δούμε και στο τέλος αυτής της παρουσίασης, το βοδινό κρέας δεν πρέπει να το καταναλώνουμε όσο συχνά το καταναλώνουμε σήμερα. Δεν λέει κανείς να μην ξαναφάμε ποτέ κρέας. Σίγουρα η συνιστόμενη μερίσια ποσότητα όμως σε προϊόντα όπως είναι το οδυνό κρέας, το τυρί, τα αυγά, γενικότερα σκεφτείτε την καθημερινότητά σας, ίσως θα ξυπνήσετε, θα φάτε ένα τοστάκι, θα περιέχει και γαλοπούλα και τυρί, το μεσημέρι δεν θα φάμε σκέτα λαχανικά, θα το συνοδεύσουμε με κάποιο κρέας και σε όλη την πορεία της μέρας μας έχουμε μέσα προϊόντα τα οποία φαίνεται ότι έχουν υψηλό αποτύπωμα άνθρακα. Σίγουρα δεν μπορούμε από τη μία μέρα στην άλλη να τα εγκαταλείψουμε, αλλά ίσως θα είναι καλό να πάμε σε ένα μοντέλο στο οποίο τελικά θα μπορέσουμε να έχουμε τις ημερήσεις συνιστόμενες ποσότητες προκειμένου να κάνουμε καλό και στον ίδιο μας τον εαυτό. Τρώμε λοιπόν μεσογειακά. Αυτό είναι μια φωτογραφία του προγράμματος Eat for Change της WWF, που μας καλεί λοιπόν να τρώμε μεσογειακά, να μειώσουμε το κόκκινο κρέας και όχι να το εγκαταλείψουμε και σιγά σιγά να βάλουμε όλο περισσότερα φρούτα και λαχανικά στο τραπέζι μας. Θα μειώσουμε λοιπόν το περιβαλλοντικό μας αποτύπωμα και παράλληλα θα κάνουμε καλό και στον ίδιο μας τον εαυτό. Και γιατί το λέω αυτό? Πολλές φορές όταν βάζουμε τη λέξη περιβάλλον δίπλα στη διατροφή, υπάρχουν άνθρωποι που λένε άσε μας, τώρα δεν μπορώ να ασχοληθώ και με το περιβάλλον, δεν θα μου πεις εσύ τι θα φάω και διάφορες τέτοιες συζητήσεις. Αλλά αν πεις σε κάποιον θες να κάνεις καλύτερη τη διατροφή σου, τότε εκεί ψάχνουμε όλοι και όλες στο ίντερνετ πώς θα χάσω 5 κιλά σε 2 εβδομάδες, οπότε καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια σύγχυση μεταξύ των δύο, οπότε μπορεί ναι μεν να θέλει ο κόσμος να φάει καλύτερα, στην πράξη αυτό δεν γίνεται. Και μετά σε δεύτερο επίπεδο είναι το πώς θα πείσουμε τον κόσμο να αλλάξει αυτή τη διατροφική του συνήθεια, σκεπτόμενος όχι μόνο το πώς θα κάνει καλό στον εαυτό του, καθώς αυτό είναι η πρώτη σκέψη όλων μας. Δεν λέμε πώς θα φάω καλύτερα για να μειώσω τις εκπομπές μου, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Απλά λέμε ότι η τάση πλέον και με βάση και κάποιους κανονισμούς που θα δούμε είναι αυτή. Σε αυτήν λοιπόν την εικόνα βλέπετε ότι πλέον κάθε μας τρόφιμο κάθε μας γεύμα μπορεί να υπολογιστεί πόσο είναι το αποτύπωμα άνθρακα που έχει. Περνώντας λοιπόν στους στόχους της βιώσιμης ανάπτυξης που έρχονται για να μας δώσουν έναν ορίζοντα μέχρι το 2030, τι θα πρέπει σαν ανθρωπότητα να έχουμε πετύχει, θα σταθώ για λίγο στη μηδενική πείνα, στο στόχο 2. Στο στόχο 2 λοιπόν θέλουμε μέχρι το 2030 να έχουμε διπλασιάσει την αγροτική παραγωγικότητα των μικροπαραγωγών τροφίμων και ιδίως των γυναικών και κάποιων γενικότερα μικρών παραγωγών που δεν έχουν την ίδια πρόσβαση με μεγάλες εταιρείες και να διασφαλίσουμε την χρήση βιώσιμων συστημάτων παραγωγής. Εδώ πέρα λοιπόν βλέπουμε ότι αυτή η εικόνα που σας έδωσα πριν για το να δράσουμε τοπικά, για να στηρίξουμε τη μικρή παραγωγή, ενισχύεται και μέσα από τους στόχους της βιώσιμης ανάπτυξης και πλέον με βάση το Ευρωπαϊκό Green Deal, την Πράσινη Συμφωνία, πώς θα μπορέσουμε να είμαστε κλιματικά ουδέτεροι, έχουμε μία στρατηγική, τη στρατηγική από το αγρόκτημα στο πιάτο, στα αγγλικά θα τη βρείτε σαν Strategy from Farm to Fork, η οποία μας έρχεται συμπληρωματικά να μας πει πώς τελικά θα καταφέρουμε να μειώσουμε αυτές τις αποστάσεις. Έχουμε λοιπόν σαν κύριο στόχο
όλα αυτά τα προϊόντα να μπορέσουν να είναι επαρκή και να είναι οικονομικά προσιτά. Δεν έχει κανένα νόημα να καταναλώνουμε όλοι βιολογικά προϊόντα, αν αυτά τα βιολογικά προϊόντα που θα κληθούμε, που θα έχουν φτιαχτεί με βιώσιμο τρόπο το 2050, να είναι πολύ πάνω από τα λεφτά που μπορεί να πληρώσει κάποιος. Οπότε πρέπει να εξασφαλιστεί κάπως ότι όλος αυτός ο τρόπος της βιώσιμης παραγωγής θα είναι οικονομικά προσιτός προς όλα τα άτομα. Να μειώσουμε λοιπόν τη χρήση των φυτοφαρμάκων και των λιπασμάτων που δημιουργούν τεράστια προβλήματα σε όλα τα οικοσυστήματα και τελικά μέσω της βροχής καταλήγουν και στη θάλασσα. Να αυξήσουμε λοιπόν τις εκτάσεις που έχουμε για τη βιολογική γεωργία και να κάνουμε δράσεις όπως αυτή που έχουμε εμείς εδώ πέρα σήμερα για να προωθήσουμε τη βιώσιμη κατανάλωση των προϊόντων και γενικότερα τη βιώσιμη διατροφή. Και εδώ ερχόμαστε στην πυραμίδα. Πάρω το γιο να τον πάω στο χορό. Ερχόμαστε στη μεσογειακή πυραμίδα λοιπόν. Στη μεσογειακή λοιπόν διατροφή έχουμε, βλέπετε, στη βάση τα φρούτα και στην κορυφή το κρέας. Το κρέας λοιπόν θα έπρεπε να το καταναλώνουμε, το κρέας και τα γλυκά, με πιο λίγο ρυθμό σε σχέση με αυτό που το κάνουμε και βλέπετε ότι εδώ πέρα οι πυραμίδες είναι αντεστραμμένες. Δηλαδή, στο κάτω μέρος βλέπουμε τα τρόφιμα, δηλαδή τα φρούτα και τα λαχανικά που έχουν τη λιγότερη περιβαλλοντική επιβάρυνση. Και όσο περνάμε στην αρχή της πυραμίδας, στην κορυφή, βλέπουμε ένα τρόφιμο που θα έπρεπε να το καταναλώνουμε λίγο και έχει μεγάλη περιβαλλοντική επιβάρυνση. Το θέμα είναι ότι πλέον αυτές οι δύο πυραμίδες είναι και οι δύο τούμπα, καταναλώνουμε καθημερινά γλυκά και κρέας. Έτσι λοιπόν, έχοντας ξεφύγει από αυτό το πρότυπο, γιατί έχει αυξηθεί σε σχέση με 50 χρόνια πριν η οικονομική δυνατότητα που έχουν οι άνθρωποι, να αυξάνουμε και την περιβαλλοντική επιβάρυνση που προκαλούμε. Και σας αναφέρω απλά ότι αν ακολουθούσαμε τη μεσογειακή διατροφή σε μια χώρα όπως η γειτονική Ισπανία, θα μπορούσαμε να έχουμε μειώσει εκπομπές των αερίων θερμοκηπίου έως και κατά 72%. Η Ελλάδα λοιπόν θα μπορούσε να είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος παίκτης στη νέα αυτή μετάβαση της παραγωγής από το αγρόκτημα στο πιάτο. Γιατί η Ελλάδα έχει μια πάρα πολύ μεγάλη αγροτική δύναμη. Η Ελλάδα σχετίζεται άμεσα με τη μεσογειακή διατροφή, παρότι είμαστε χώρα πλέον πρώτη σε παχυσαρκία και τα διάφορα όλα αυτά νοσήματα. Πρέπει λοιπόν να επιλέξουμε και σαν οικονομικό και κοινωνικό μοντέλο να στηριχτούμε στη μεσογειακή διατροφή και για να μειώσουμε τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις και να δούμε όλο τον αγροδιατροφικό κλάδο που είναι περίπου το 21% του ΑΕΠ, οι εργαζόμενοι και όλα τα έσοδα που αποφέρει πίσω στη χώρα όλος αυτός ο κλάδος, πώς θα μπορούσαμε να τον εξελίξουμε και περαιτέρω. Οι συστάσεις λοιπόν που αφορούν την υγιεινή διατροφή, λίγο πολύ τις γνωρίζουμε όλοι, μιλάνε για ενεργειακή πρόληψη, πρόσληψη που πρέπει να εξισορροπεί τις ενεργειακές μας δαπάνες, να διατηρήσουμε το λίπος μας κάτω από ένα επίπεδο, να αυξήσουμε την κατανάλωση φρούτων και λαχανικών, να περιορίσουμε την κατανάλωση του αλατιού, αλλά δεν θέλω να μείνω σε αυτό γιατί δεν είμαι διατροφολόγος έτσι ώστε να το πάρω όλο αυτό πάνω μου. Σίγουρα αυτό που θέλω να κρατήσουμε όλοι είναι να μπούμε πάλι όσο μπορούμε, θέλω να το ακούσω κι εγώ φυσικά, στο μοντέλο της μεσογειακής διατροφής. Τώρα, μιας και είμαστε σε μια συζήτηση με την εκπαιδευτική κοινότητα, ίσως κάποιοι από εσάς αυτά τα βιβλία και τα εκπαιδευτικά υλικά να τα έχετε εντάξει στο πλαίσιο κάποιων μαθημάτων σας. Αν όχι, μπορούμε να τα δούμε και λίγο σύντομα μαζί. Στη ΒΒΕ, λοιπόν, υπάρχει εκπαιδευτικό υλικό «Υγιή παιδιά, υγιής πλανήτης», το οποίο βγαίνει σε δύο μορφές, τόσο για τους εκπαιδευτικούς όσο και για τους γονείς, με μια απλή σύνδεση του ονοματεπώνυμου και ενός email. Μπορεί κάποιος να έχει πρόσβαση στα PDF, είτε είναι γονιός, οπότε ο εκπαιδευτικός να το διαμοιραστεί αυτό
με τους γονείς για να πάει γνώση και στο σπίτι, αλλά και με πράγματα τα οποία μπορούν να γίνουν εντός της τάξης. Μία επίσης μεγάλη δράση που είχε κάνει το WWF είναι το καλάθι του πικνίκ, ένα δανειστικό καλάθι που ουσιαστικά μας έδειχνε πώς μπορούμε να εντάξουμε τη μεσογειακή διατροφή στην καθημερινότητά μας. Πλέον αυτό δεν δανείζεται, αλλά το υλικό είναι έτοιμο και ανεβασμένο από την WWF, οπότε όποιος θέλει μπορεί να έχει πρόσβαση και να εντάξει αυτό το εκπαιδευτικό υλικό μέσα στην τάξη, για να μοιήσει τα παιδιά στο τι είναι τελικά βιώσιμη διατροφή και πώς επηρεάζεται ο πλανήτης από αυτή τη μικρή καθημερινή συνήθεια που έχουμε κάθε μέρα για να επιβιώσουμε και για να ζήσουμε. Απευθύνεται κυρίως σε πιο μικρά παιδιά και παράλληλα για τα λίγο πιο μεγάλα παιδιά που είναι πιο εξοικειωμένα με τα social media. Ακόμα και τώρα τρέχει η καμπάνια του Eat for Change από τη WWF, που ουσιαστικά μπορούμε να κάνουμε τα αντίστοιχα μαθήματα από το site της WWF για τη διατροφή με τις προσομοιώσεις. Υπάρχει έτοιμο υλικό. Πιστεύω ότι κάποιος από εσάς πιθανόν το έχει δουλέψει. Το υλικό λοιπόν είναι αναρτημένο στο site του WWF και μας πηγαίνει βήμα-βήμα στο κάθε μάθημα. Μπορούμε λοιπόν, αν έχουμε να διαχειριστούμε έφηβους, για να τους το κάνουμε λίγο πιο ενδιαφέρον, να τους καλέσουμε να γίνουν μέρος του Eat for Change, να βάλουν τα hashtag τους και να δημιουργήσουν μέσα από τα διάφορα ηλεκτρονικά μέσα που ξέρουν να χειρίζονται, είτε συνεργασία με κάποιον άλλον συνάδελφο, π.χ. της ειδικότητας πληροφορικής, κάποιο ηλεκτρονικό υλικό, προκειμένου είτε ο καθένας ξεχωριστά σε ένα διαγωνισμό να το διαμοιραστεί στα social media και να δούμε ποιο μήνυμα ήταν το πιο άρεστο, είτε ως τάξη να δημιουργήσουμε ένα τέτοιο υλικό και να το διαμοιραστούμε μέσω αυτού του hashtag. Πια, για να μιλήσουμε και στη γλώσσα των μαθητών μας. Και σας ευχαριστώ. Ελπίζω να μην έκανα over. Αυτά.